Σήμερα λοιπόν εγκαινιάζουμε την σειρά των εκπαιδευτικών βίντεο συνεργατικά του YouTube με το TikTok. Ελπίζω δηλαδή κόσμος που θα δει ένα μικρό απόσπασμα αυτού που θα κάνουμε σήμερα στο TikTok να έρθει να το δει ολόκληρο πια στο YouTube. Και τι θα δούμε σήμερα? Θα μιλήσουμε για τα breakdowns. Ήδη στο TikTok έχουμε φτιάξει δύο βίντεο, ένα με τα κλειδιά και άλλο ένα με τα extremes. Σήμερα λοιπόν θα δούμε τα breakdowns και πρώτα πρέπει να εξηγήσουμε φυσικά τι είναι ένα breakdown. Είναι λοιπόν κάποιες πόζες μέσα στο animation και μιλάμε κυρίως για παραδοσιακό, αλλά όχι μόνο για παραδοσιακό, απλώς εκεί είναι πιο εύκολο να το καταλάβουμε, κατά τις οποίες λοιπόν κινήσεις έχουμε αλλαγή της κατεύθυνσης της όποιας κίνησης γίνεται εκείνη τη στιγμή. Και ας φέρουμε λοιπόν εδώ τώρα τα χαρτιά μας για να δούμε ένα παράδειγμα κανονικό. Αυτή είναι η βάση, θα τη χρειαστούμε, ένα από τα layers. Εδώ λοιπόν είναι ο κύριος χαρακτήρας και ξέρουμε ότι θα ξεκινήσει από εδώ για να φτάσει εδώ, να πιάσει το λουλούδι, να το κόψει και να το μυρίσει. Έχουμε λοιπόν αρκετά extremes και κλειδιά. Από εδώ λοιπόν ως εδώ τώρα, για να δούμε αν θα φαίνεται. Ας πούμε λοιπόν από το πρώτο κλειδί μέχρι εδώ που είναι το πρώτο extreme, θέλουμε να βάλουμε άλλη μια πόζα η οποία θα είναι αυτό που είπαμε το breakdown. Επαναλαμβάνω, τι είναι το breakdown? Είναι μια πόζα, ένα σημείο του κινούμενου σχεδίου όπου έχουμε αλλαγή της κίνησης. Πώς θα ήταν λοιπόν εδώ? Αυτό, ένα το κλειδί, δύο το extreme. Όταν θα κάνει το βήμα της μετάβασης, το μεταβατικό βήμα δηλαδή, τη μεταβατική κίνηση με την αλλαγή του ποδιού, το κοριτσάκι θα ανεβαίνει λίγο επίσης σε ύψος. Αυτό λοιπόν το σχέδιο που θα είναι το βήμα όταν πια αρχίζει και αλλάζει το πόδι για να φέρει το άλλο μπροστά, αυτό λοιπόν είναι ένα breakdown. Μπορούμε να φτιάξουμε και ένα ακόμα breakdown όταν ας πούμε εδώ μετά το contact το κοριτσάκι για να μπορέσει ακριβώς να πάει πιο επάνω, πιο ψηλά στο breakdown θα κάνει λίγο προς τα κάτω. Θα λυγίσει ας πούμε λίγο το γόνατο. Και έτσι όλη τη διαδικασία θα την κάνουμε σε όλα τα καρέ μέχρι εδώ πέρα. Μέχρι να φτάσει στο λουλούδι. Και αυτά θα είναι τα breakdowns που θα κάνουμε. Όπως επίσης άλλο ένα breakdown θα κάνουμε όταν θα σκύβει για το λουλούδι και άλλο ένα όταν θα σηκώνεται. Αν και αυτά μπορούν να θεωρηθούν επίσης και ως in-betweens. Τα in-betweens είναι αυτά που θα δούμε στο επόμενο βήμα. Έχουμε βάλει λοιπόν ένα νέο χαρτί πάνω από τα δύο προηγούμενα και εδώ είναι που θα φτιάξουμε πια το νέο στοιχείο του χαρακτήρα μας και βλέπουμε πως θα είναι περίπου σαν ενδιάμεσο. Αυτό το δεύτερο breakdown. Εδώ το συμβαίνει λοιπόν, εδώ δεν λυγίζει το πέλμα, εδώ λυγίζει το γόνατο το μπροστά. Και ίσως λίγο περισσότερο και το πίσω που είναι ήδη λυγισμένο. Και κατεβαίνουν λίγο τα υπόλοιπα στοιχεία, δηλαδή και το φόρεμα όλα μέχρι και το κεφάλι και τα χέρια και όλα. Θα είναι μια ανεπέσφυτη κίνηση σχετικά, τουλάχιστον εδώ δεν θέλουμε να κάνουμε πολύ μεγάλο το εφέ. Αλλά θα δώσει αυτό το λίγο κάτι παραπάνω. Λυγίζουμε λίγο και το χέρι εδώ ας πούμε, ο λαιμός, λίγο πιο χαμηλά, όλα τα στοιχεία λίγο πιο χαμηλά εδώ. Και για να προσδώσουμε πάλι λίγη ζωντάνια παραπάνω, τα μαλλιά εδώ θα ανέβουν λίγο στο πάνω μέρος.
Δηλαδή ενώ εδώ θα κατέβουν και το αυτί, ότι είναι ελεύθερο θα του δώσουμε λίγη όθηση προς τα πάνω, γιατί στο anticipation είμαστε από την άλλη μεριά τώρα εδώ. Και τα σχέδια λίγο θα αλλάξουν εδώ. Ωραία. Προχωράμε στα επόμενα. Και ποιο είναι το επόμενο? Αυτό εδώ τώρα δεν μας ενδιαφέρει, το κρατάμε όμως για να το αντιγράψουμε μετά, για οικονομία χρόνου. Αυτό λοιπόν που θέλουμε τώρα είναι αυτό. Και πάνω σε αυτό φτιάχνουμε το νέο breakdown. Η διαφοροποίηση είναι ότι επειδή έχουμε το κεφάλι κυρίως να γυρίζει δεξιά-αριστερά με το βηματισμό για να είναι λίγο πιο ρεαλιστικό, πάει να πει ότι θα χρειαστούμε 2 breakdowns για το επάνω μέρος και άλλα 2 για το κάτω, για να βγει σωστά η διαφοροποίηση. Πάμε λοιπόν να κάνουμε ακόμα ένα breakdown εδώ. Φυσικά στο τέλος θα τα καθαρίσουμε αυτά, δεν θα μείνουν έτσι, θα καθαριστούν τα στοιχεία όλα. Εδώ λόγω anticipation το μαλλί κατεβαίνει λίγο. Εδώ τα μάτια είναι πιο εύκολο τώρα να τα φτιάξουμε χωρίς αυτό το φως. Αυτό λοιπόν είναι το δεύτερο ψηλό, ας το πούμε έτσι, breakdown. Και θέλουμε το δεύτερο χαμηλό breakdown τώρα. Θέλω να δυσκολέψει λίγο, αλλά δεν θα το περάσει. Και κατεβάζουμε λίγο τα στοιχεία όπως πριν. Τα μαλλιά λόγω anticipation πάλι σε άλλα σημεία πάνε προς τα πάνω και σε άλλα σημεία πάνε προς τα κάτω. Έτοιμο λοιπόν και αυτό το breakdown. Από εδώ και πέρα μέχρι το τέλος εδώ θα τα αντιγράψουμε αυτά. Έχει ολοκληρωθεί η αντιγραφή των καρέ που θέλαμε, δηλαδή έχουμε αντιγράψει όλα όσα αντιπροσωπεύουν τα breakdowns για αυτό το βίντεο και κάνουμε πλέον τα εντελώς τελευταία, που είναι στην ουσία η κίνηση μάλλον που σηκώνεται αφού πιάνει το κοριτσάκι το λουλούδι. Έχουμε κάνει ήδη και την κίνηση που το κοριτσάκι χαμηλώνει για να πιάσει το λουλούδι. Ωραία, οπότε βάζουμε εδώ το ένα πόδι, το άλλο θα το βάλουμε σαν στήριξη, όπως σηκώνεται. Δεν με ενδιαφέρει να είναι όλα τέλεια, θα τα καθαρίσω αργότερα. Το ένα χέρι και τώρα εδώ θα πρέπει να δώσουμε λίγο παραπάνω προσοχή για το χέρι με το λουλούδι. Για να μπει σωστά στη θέση του βασικά, όχι κάτι άλλο. Αλλά έχουμε την πολυτέλεια μετά, κάνοντας το pencil test, να διορθώσουμε ό,τι χρειάζεται να διορθωθεί. Και σχηματίζουμε για τώρα και το λουλούδι. Γιατί εδώ πλέον το λουλούδι πέφτει στα ίδια layers με το κοριτσάκι. Να κάνουμε εδώ κάτι σαν γόνατο και τα σχηματάκια που έχει στο φόρεμά της. Για να δούμε. Ναι. Αυτό δεν πρέπει να φύγει. Εδώ. Το ένα φύλλο και το άλλο φύλλο.
Ουσιαστικά είμαστε έτοιμοι για να δούμε αν λειτουργεί ικανοποιητικά, χωρίς να το καθαρίσουμε ακόμα. Θα πάμε να κάνουμε ένα pencil test στο Anima Shooter. Πριν πάμε όμως στο Anima Shooter, να δούμε σχηματικά ό,τι έχουμε κάνει ως τώρα σε επίπεδο θεωρίας. Σαν κινήσεις, τα κλειδιά, τα keys και τα extremes, ας πούμε ότι έδειχναν μια ευθύγραμμη πορεία του κοριτσιού, ακόμα και οι κινήσεις που έκανε προς τα πάνω. Ας το ορίσουμε λοιπόν αυτό ως μια κίνηση τέτοια, ευθύγραμμη. Με τα breakdowns, σε αυτό το συγκεκριμένο παράδειγμα, ουσιαστικά δώσαμε έναν κυματισμό στο animation. Περισσότερο προς τα πάνω, αλλά και λίγο προς τα κάτω. Κάπως έτσι, λίγο κάτω από τη γραμμή δηλαδή. Είναι τα breakdowns όταν σηκώνονταν ο χαρακτήρας και όταν χαμήλωνε λίγο. Κάτι τέτοιο λοιπόν δίνουμε σαν κυματομορφή με αυτή την άσκηση.